Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε από τη σελίδα 697 από το κεφάλαιο ΚΑΠΑΖΙΤΑ, 27 κεφάλαιο από το βιβλίο του Ιερεμία του Προφήτη. Σελίδα 697, κεφάλαιο ΚΑΠΑΖΙΤΑ, κεφάλαιο 27. Εν τη αρχή της βασιλείας του Ιωακήμ, ιού του Ιωσίου, βασιλέως του Ιούδα, έγινε ο λόγος ούτος προς τον Ιερεμία παρά Κυρίου λέγον. Ούτω λέγει Κύριος προς εμέ, κάμε σε αυτόν δεσμά και ζυγούς και πείθες αυτά επί των τράχυλών σου και πέψον αυτά προς τον βασιλέα του Εδόμ και προς τον βασιλέα του Μωάβ και προς τον βασιλέα των Ιών Αμών και προς τον βασιλέα της Τύρου και προς τον βασιλέα της Σιδώνος. Διαχειρός των μηνυτών των ερχομένων εις την Ιερουσαλήμ προς τον Σεδεκία, βασιλέα του Ιούδα. Και πρόσταξον αυτούς να ύπωση προς τους κυρίους αυτών, ούτω λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, ο Θεός του Ισραήλ. Ούτω θέλετε υπή προς τους κυρίους ημών. Εγώ έκαμον την γην, τον άνθρωπο και τα ζώα, τα επιπροσώπου της γης, δια της δυνάμεώς μου της μεγάλης και δια του βραχίονός μου του εξυπλωμένου. Και έδωκα αυτήν ισότινα ευδόκησα. Και τώρα εγώ έδωκα πάντα στούτους τους τόπους, εις τη χείρα του Ναβουγοδονόσορ, βασιλέως της Βαβυλώνος, του δούλου μου. Και αυτά τα θηρία του αγρού έδωσα εις αυτόν, δια να υπηρετώσει αυτόν. Και πάντα τα έθνη θέλουν σου δηλεύσει αυτόν, και στον ιόν αυτού, και στον ιόν του ιού αυτού. Έως σου έλθει ο καιρός της γης και αυτού, και έθνη πολλά και βασιλείς μεγάλη θέλουσι καταδουλώσει αυτόν. Και το έθνος και το βασίλειο το οποίο δεν έχει δουλεύσει εις αυτόν τον Ναβουχοδονόσορ, τον βασιλέα της Βαβυλώνος, και το οποίον δεν θέλει βάλει τον τράχυλον αυτού υπό των ζυγών του βασιλέως της Βαβυλώνος, το έθνος εκείνο θέλω τιμωρήσει, λέγει Κύριος, εν μαχαίρα και εν πίνη και εν λοιμό, έως σου εξολοθρεύσω αυτό διαχειρός εκείνου. Και εσείς μη ακούετε τους προφήτες σας, μήτε τους μάντης σας, μήτε τους ενυπνιαστάς σας, μήτε τους ιονοσκόπους σας, μήτε τους μάγους σας, ήτινες λαλούσι προς εσάς λέγοντες «Δε θέλετε δουλεύσει εις τον βασιλέα της Βαβυλώνος», διότι αυτή προφητεύουσι ψεύδος προς εσάς, δια να σας απομακρύνωσι από τη γη σας και δια να σας διώξω και να απολεστείτε. Το δε έθνος το οποίο υποβάλλει τον τράχυλον αυτού υπό των ζυγών του βασιλέως της Βαβυλώνος και δουλεύσει σε αυτόν, εκείνο θέλω αφήσει να μένει ακόμη εν τη γη αυτού, λέει Κύριος, και θέλει εργάζεστε αυτήν και κατοικεί εν αυτή. Ελάλησα και προς τον Σεδεκία, βασιλέα του Ιούδα, κατά πάντα στους λόγους τούτους λέγον, φέρετε τους τράχυλούς σας υπό των ζυγών του βασιλέως της Βαβυλώνος και δουλεύσατε αυτόν και εις των λαών αυτού και θέλετε ζήσει. Δια τι θέλετε να αποθάνετε εσύ και ο λαός σου εν μαχαίρα, εν πίνη και εν λοιμό, καθώς ο Κύριος ελάλησε κατά του έθνους το οποίο δεν δουλεύσει εις τον βασιλέα της Βαβυλώνος. Δια τούτο μη ακούετε τους λόγους των προφητών ή την εσλαλούσι προς εσάς λέγοντες «Δε θέλετε δουλεύσει εις τον βασιλέα της Βαβυλώνος, διότι αυτή πρεφητεύουσιν εις εσάς ψεύδος». Διότι εγώ δεν απέστειλα αυτούς, λέει ο Κύριος, και αυτοί προβητεύουσι ψευδός εν το ονόματί μου, δια να σας διώξω και να απολεσθείτε, σεις και οι προφήτε, οι προφητεύοντες προς εσάς. Ελάλησα και προς τους ιερείς και προς πάντα τούτων των λαών, λέγον, ούτω λέγει ο Κύριος, μη ακούετε τους λόγους των προφητών σας ή την εσπροφητεύουσι προς εσάς λέγοντες, ιδού τα σκεύη του οίκου του Κυρίου θέλουσι επανακομιστεί εντός ολίγου από τις Βαβυλώνες, διότι αυτή προφητεύουσι ψεύδος προς εσάς. Μη ακούετε αυτούς. Δουλεύσατε εις τον βασιλέα της Βαβυλώνος και θέλετε ζήσει, γιατί η πόλη σ' αυτή να ερημωθεί. Εάν δε αυτή είναι προφήτε και αν ο λόγος του Κυρίου είναι μετ' αυτόν, ας οικετεύσωσι τώρα τον Κύριον των δυνάμεων, ώστε τα σκεύη τα εναπολιθέντα εν το οίκο του Κυρίου και εν το οίκο του βασιλέως του Ιούδα και εν Ιερουσαλήμ να μην υπάγωσι στη Βαβυλώνα. Διότι ούτω λέγει ο Κύριος των δυνάμεων περί των στήλων και περί της θαλάσσης και περί των βάσεων και περί το υπολείπου των σκευών, το εναπολιθέντων εν την πόλη ταύτη, τα οποία ο Ναβουχοδονόσορ ο βασιλέας της Βαβυλώνος δεν έλαβεν, ότε έφερεν εχμάλωτον τον Ιεχονίαν, ιόν του Ιωακήμ, βασιλέως του Ιούδα,
από Ιερουσαλήμ εις Βαβυλώνα και πάντα στους άρχοντας του Ιούδα και της Ιερουσαλήμ και μάλιστα ούτω λέγει ο Κύριος των δυνάμεων, ο Θεός του Ισραήλ περί των σκευών των εναπολιθέντων εν το οίκο του Κυρίου και εν το οίκο του βασιλέως του Ιούδα και εν Ιερουσαλήμ. Αυτά θέλουσι μετακομιστεί στη Βαβυλώνα και θέλουσι είστε εκεί. Έως της ημέρας καθήν θέλω επισκεφθεί αυτά, λέγει Κύριος. Τότε θέλω επαναφέρει αυτά και αποκαταστήσει αυτά εις τον τόπον τούτον. Και εν το αυτό έτη, εν τη αρχή της βασιλείας του Σεδεκίου, βασιλέως του Ιούδα, εν το τετάρτο έτη, εν το πέμπτο μηνή, Ανανίας, ο ιός του Αζόρ, ο προφήτης, ο απογαβαών, ελάλησε προς εμέ, εν το οίκο του Κυρίου ενώπιον των ιερέων και παντός του λαού λέγον. Ούτως είπε ο Κύριος των δυνάμεων, ο Θεός του Ισραήλ λέγον, συνέτριψα των ζυγών του βασιλέως της Βαβυλώνος. Εν το διαστήματι δύο ολοκλήρων ετών, θέλω επαναφέρει στον τόπον τούτον πάντα τα σκεύη του οίκου του Κυρίου, τα οποία Ναβουχοδονόσορ ο βασιλεύς Βαβυλώνος έλαβεν εκ του τόπου τούτου και έφερεν αυτά εις την Βαβυλώνα. Και στον τόπον τούτον θέλω επαναφέρει, λέει Κύριος, η Εχονίαν των ιών του Ιακήμ, τον βασιλέα του Ιούδα και πάντα στους εχμαλώτους του Ιούδα ή την εσεφέρθησαν στη Βαβυλώνα, διότι θέλω συντρίψει των ζυγών του βασιλέως της Βαβυλώνος. Και λάλησον Ιερεμίας ο προφήτης προς τον προφήτην Ανανίαν ενώπιον των ιερέων και ενώπιον παντός του λαού του παρεστώτος εν το οίκο του Κυρίου και είπεν Ιερεμίας ο προφήτης, αμήν, ο Κύριος να κάνει ούτω, ο Κύριος να εκπληρώσει τους λόγους σου τους οποίους ή προεφήτευσας να επαναφέρει από της Βαβυλώνος εις τον τόπον τούτον τα σκεύη του οίκου του Κυρίου και πάνω ότι χμαλωτίστη πλην άκουσον τώρα των λόγων τούτων, των οποίων εγώ λαλώ εις τα ότα σου και στα ότα παντός του λαού. Οι προφήτε ήτινες εστάθησαν πρόε μου και πρόε σου έκπαλε, προεφήτευσαν και κατά πολλών τόπων και κατά μεγάλων βασιλείων περί πολέμου και περί κακών και περί λοιμού. Ο προφήτης ώστις προφητεύει περί ειρήνης, όταν ο λόγος του προφήτου εκπληρωθεί, τότε θέλει γνωριστεί ο προφήτης ότι αληθώς απέστειλεν αυτόν ο Κύριος. Τότε ο Ανανίας ο προφήτης έλαβε τον ζυγόν από του τραχύλου του προφήτου Ιερεμίου και συνέτριψε αυτόν. Και λάλησε ο Ανανίας ενώπιον παντός του λαού λέγον, ούτω λέγει Κύριος, κατά τούτον των τρόπων θέλω συντρίψει τον ζυγόν του Ναβουχοδονόσορ βασιλέως της Βαβυλώνος από του τραχύλου πάντων των εθνών εν το διαστήματι δύο ολοκλήρων ετών. Και ο προφήτης Ιερεμίας επήγε στην οδόν αυτού και έγινε λόγος Κυρίου προς τον Ιερεμία. Αφού ο Ανανίας ο προφήτης συνέτριψε τον ζυγόν από του τραχύλου του προφήτου Ιερεμία λέγον, είπαγε και είπε προς τον Ανανίαν λέγον, ούτω λέγει Κύριος, σύ συνέτριψας τους ζυγούς τους ξυλίνους, αλλά αντί τούτον θέλεις κάμι ζυγούς σιδηρούς, διότι ούτω λέγει ο Κύριος τον δυνάμενο Θεός του Ισραήλ. Ζυγών σιδηρούν έθεσα επί των τράχυλων πάντων τούτων των εθνών, δια να δουλεύωσιν εις τον Ναβουχοδονόσορα, το βασιλέα της Βαβυλώνος. Και θέλω σου δουλεύσεις αυτόν, και αυτά τα θηρία του εγρού έδωκα εις αυτόν. Τότε είπε ο Ιερεμίας ο προφήτης προς τον Ανανίαν, τον προφήτην άκουσον τώρα Ανανία. Δε σε απέστειλε ο Κύριος, αλλά σύ κάνεις το λαό τούτο να ελπίζει επί ψεύδος. Εις ψεύδος, δια τούτο ούτω λέγει Κύριος, ιδού εγώ θέλω σ' απορρίψει από προσώπου της γης. Εν τούτο το έτη θέλει αποθάνει, διότι ελάλησα στασιασμόν κατά του Κυρίου. Και απέθανε ο Ανανίας, ο προφήτης εν εκείνο το έτη των έβδομων μήνα. Αμήν. Είναι πολλές φορές, αδερφοί αγαπητοί, που οι άνθρωποι του Θεού έρχονται σε δυσκολία, γιατί πολλές φωνές ακούγονται και πολλά προβλήματα δημιουργούνται. Ο Θεός όμως εργάζεται και συμμαρτυρεί. Και εκείνο που έχει σημασία στη ζωή των χριστιανών, όλων μας, είναι να συμμαρτυρεί ο Θεός στο έργο σου και στα λόγια σου. Γιατί αν ο Θεός δεν συμμαρτυρεί και δεν ευωδώνει το έργο του παιδιού του, του δούλου του, του ανθρώπου του, δεν συμμαρτυρεί και δεν ευωδώνει στα λόγια του δούλου του Θεού, του ανθρώπου του Θεού, του παιδιού του Θεού, τότε δημιουργούνται πολλές αμφιβολίες και η φωνή του Θεού χάνεται, αλλά και η ζωή του ανθρώπου του Θεού βρίσκεται
σε αμφιβολία μεγάλη και σε κίνδυνο ακόμη. Στην αρχή της βασιλείας λοιπόν του Σεδεκία, που ήταν και ο τελευταίος βασιλιάς για τον Ισραήλ, γιατί από εκεί και πέρα πια θα καταστραφεί η Ιερουσαλήμ με ευθύνη του βασιλιά του Σεδεκία, και βλέπετε ότι η ευθύνη ενός ανθρώπου και η θέση και η στάση ενός ανθρώπου μπορούν να προκαλέσουν πολύ σοβαρά προβλήματα στην οικογένειά του, στο περιβάλλον του και σε όλους στους οποίους ο Θεός του έχει δώσει εξουσία να στέκεται. Βασίλεψε 11 χρόνια, αν θυμάμαι καλά, ο Σεδεκίας. Στον πρώτο χρόνο λοιπόν έρχεται ο Θεός και μιλάει στον Ιερεμία για να του δώσει ένα μήνυμα, το οποίο είναι όχι μόνο για το Σεδεκία αλλά για όλο τον κόσμο, το γνωστό τότε κόσμο. Του λέει: «Κάμε για τον εαυτό σου δεσμά και ζυγούς ξύλινους και θες τους επάνω στον τράχυλόν σου και στείλε αυτά προς τον βασιλέα του Εδόμ, προς τον βασιλέα του Μωάβ, προς τον βασιλέα του Αμών, της Τύρου και της Σιδόνος, διαχειρών των ανθρώπων που έρχονταν από αυτά τα βασίλεια μέσα στην Ιερουσαλήμ, σταλμένοι από τους βασιλιάδες προς τον βασιλιά του Σεδεκία». Υπήρχε δηλαδή μια στενή επαφή και συνεργασία, γιατί ο Σεδεκίας βρισκότανε σε απόλυτη αποστασία και απομάκρυση από το Θεό, με αποτέλεσμα να έχει πολύ στενές σχέσεις με τους κοσμικούς, με τα κοσμικά βασίλεια και με τους άλλους ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν καμία σχέση με το Θεό. Και αυτό είναι ένα κύριο και ωραίο χαρακτηριστικό που μπορεί να κάνει φανερό στον εαυτό μας, όχι για τους άλλους. Στον εαυτό μας ποια είναι η κατάστασή μας. Δηλαδή, ποια ερώτηση. Η ερώτηση είναι με ποιους σ' αρέσει να έχεις κοινωνία. Κοινωνία μεταλλήλων. Με ποιους σ' αρέσει να ζεις, να περνάς τις μέρες σου. Και μάλιστα μέρες ιδιαίτερες, μέρες ένδοξες, μέρες γιορτής. Είναι πολύ σοβαρό, αδερφοί αγαπητοί, για το κάθε έναν από εμάς για να καταλάβει. Ο Σεδεκίας λοιπόν είχε αναπτύξει πολύ στενές σχέσεις με όλα τα βασίλεια εκτός με τους ανθρώπους του Θεού και ιδιαίτερα με τον Ιερεμία. Αυτό και μόνο αυτό είναι ικανό να κάνει όλους μας, αλλά και τον Ιερεμία και τον Σεδεκία, να καταλάβει ότι κάτι δεν πάει καλά. Επαναλαμβάνω, ο Σεδεκίας μέσα στην αποστασία του είχε κάνει πολύ καλές, θερμές και ζεστές σχέσεις με όλα τα βασίλεια του κόσμου αυτού, που δεν είχαν σχέση με το Θεό. Αυτό και μόνο αυτό, οι σχέσεις και οι φιλίες με τον κόσμο μας βεβαιώνουν, εάν τις έχουμε στην καρδιά μας, ενδιαφερόμαστε και θέλουμε να κάνουμε παρέα με ανθρώπους του κόσμου, μας φανερώνει, υποδηλώνει από το Θεό σε μας, από το Λόγο του Θεού σε μας. Δεν μας ενδιαφέρει για τους άλλους και δεν μας έβαλε κανένας κριτή τον άλλον. Με ποιον πάει αυτός, με ποιον πάει εκείνος, δεν μας ενδιαφέρει. Με ποιον πάω εγώ έχει σημασία. Αυτό έχει σημασία. Και ο Ιερεμίας είχε με όλους τους ανθρώπους του κόσμου αυτού σχέσεις καλές, με αποτέλεσμα έρχονταν μηνυτές από τα κράτη του κόσμου αυτού προς τον Σεδεκία. Και έτσι ο Σεδεκίας απέστειλε και αυτός μηνυτές. Και ο Θεός είπε στον Ιερεμία: «Με αυτούς που έρχονται στείλε ένα μήνυμα προς όλους τους βασιλιάδες και πες να πούν στους άρχοντές τους ούτω λέγει Κύριος ο Θεός. Εγώ έκαμα τη γη, εγώ έκαμα τον άνθρωπο, εγώ έκαμα τα ζώα όλα επί του προσώπου της γης, δια της δυνάμεώς μου της μεγάλης και δια του βραχίονός μου του εξαπλωμένου, και εγώ είμαι αυτός που έδωκα την γη σε όποιον ευδόκησα». Και εδώ, αδερφοί αγαπητοί, να συνειδητοποιήσουμε κάτι, ότι ο Θεός είναι αυτός που τακτοποιεί και τακτοποιεί τις ιδιοκτησίες με την ευρύτερη έννοια. Τι εννοώ? Με αυτό που μπορείς και κάνεις χρήση. Ο Θεός τα κάνει αυτά.
Ο Θεός δίνει, ο Θεός παίρνει. Εκείνο που έχει σημασία όμως είναι αυτά που σου δίνει ο Θεός, πώς τα μεταχειρίζεσαι ενώπιον του Θεού. Και το σημαντικότερο απ' όλα δεν είναι πώς τα μεταχειρίστηκες, αλλά είναι πώς θα τα μεταχειριστείς. Δηλαδή τι θα κάνεις, όχι τι έκανες, τι θα κάνεις από εδώ και πέρα. Γιατί το παρελθόν στο Θεό έχει σημασία, αλλά εκείνο το οποίο έχει μεγάλη σημασία στο Θεό είναι το παρόν και το μέλλον. Η πρόθεσή σου, η σκέψη σου και οι ενέργειές σου από σήμερα και μπρος. Μέχρι σήμερα μακροθύμησε ο Θεός. Αλλά ποτέ δεν ξέρουμε μέχρι πότε θα μακροθυμεί ο Θεός. Μέχρι σήμερα μας ευλόγησε ο Θεός, Ευενέζερ. Είτε καλός είτε κακός. Είτε καλός με τη χάρη Του, είτε κακός με τη μακροθυμία Του. Μέχρι σήμερα είχαμε την ευκαιρία να ερχόμαστε στην Εκκλησία και να απολαμβάνουμε το Λόγο του Θεού, την κλάση του Άρτου, την κοινωνία μεταλλήλων και τις προσευχές. Όμως το Θεό δεν τον ενδιαφέρει το παρελθόν σου. Αν και τον ενδιαφέρει και αυτό. Αλλά εκείνο που έχει σημασία για το Θεό είναι το μέλλον σου. Και να το πω πιο καλά, η πρόθεση της καρδιάς σου και οι αποφάσεις των σκέψεών σου. Τι προτίθεσαι να κάνεις από εδώ και στο εξής. Τι έχει βάλει ο Θεός στην καρδιά σου ή τι έχεις επιτρέψει να βάλει ο διάβολος στην καρδιά σου. Και ο Θεός τώρα στέκεται έντονος με το Λόγο του μπροστά σε όλα αυτά τα έθνη. Εγώ ευδόκησα και κατοικείται σε αυτή τη γη την οποία εγώ έφτιαξα. Όμως αλλάζει το σκηνικό. Και τώρα, και όχι αδίκως αλλάζει το σκηνικό, από αδικία, από ανομία. Εγώ τώρα όλη αυτή τη γη την οποία νέμεσθε μέχρι τώρα, βλέποντας το παρόν και τις προθέσεις του μέλλοντός σας, αποφάσισα να σας τα αφαιρέσω. Και κάλεσα τον Αβουγοδονόσορα, τον δούλο μου, τον βασιλιά της Βαβυλώνος, τον δούλο μου, και του τα δίνω όλα, δικά του. Αυτή είναι η απόφαση, τελεσίδικος. Αλλάζω θέση. Αλλάζω πρόγραμμα, αλλάζω σχέδιο. Μέχρι τώρα η γη των Μωαβιτών άνοικε στους Μωαβίτες, των Αμμονιτών στους Αμμονίτες, της Τύρου και του Σιδώνος στους ίδιους και του Ισραήλ στον λαό Ισραήλ. Τώρα όμως αλλάζω. Γιατί? Γιατί δεν βρεθήκατε στους οφθαλμούς μου πιστοί, φρόνιμοι δούλοι. Σας έδωσα και το διαχειριστήκατε κακώς. Δεν σταθήκατε εκεί που έπρεπε να σταθείτε. Αλλά και πάλι με το Λόγο του ο Θεός δίνει χάρη. Και λέει όμως και πάλι παρόλο που παίρνω τη γη σας και τη δίνω στον δούλο μου τον Αβουγοντονόσορα, σας δίνω μία διέξοδο να βρείτε χάρη ενώπιον του Θεού. Αν δεχθείτε την απόφαση του Θεού. Και εδώ τώρα είναι κάτι που πρέπει να μείνουμε. Είναι πολύ σοβαρό να δεχόμαστε τις αποφάσεις του Θεού. Το μεγαλύτερο και κυριότερο, καλύτερο χαρακτηριστικό που είχε ο Ιώβ, έλεγε ότι και να συνέβαινε στη ζωή του, ή το όνομα του Κυρίου ευλογημένο. Δηλαδή ας είναι το όνομα του Κυρίου ευλογημένο. Δεχότανε πάντοτε. Και έλεγε μάλιστα μόνο τα καλά θα δεχόμαστε από το Θεό, ουχή και τα κακά. Αλλά πάντοτε ο Θεός και στα καλά και στα κακά έχει διέξοδο με το Λόγο του σωτηρίας και ευλογίας. Και η διέξοδος στην ηλυμένη πια απόφαση του Θεού για όλα αυτά τα κράτη ήταν: εάν εσείς δεχθείτε το θέλημα του Θεού, σαν θέλημα Θεού καθώς είναι, το οποίο σας το προφητεύω για να ξέρετε όταν θα γίνει ότι δεν έγινε κατά τύχη, αλλά εγώ το έκανα, γι' αυτό μας προφητεύει ο Θεός τις προθέσεις Του, τότε
εσείς κάντε κάτι που είναι αντίθετο με τη λογική σας. Κάντε κάτι που είναι αντίθετο με τη θέλησή σας. Κάντε κάτι που όμως είναι η πρόταση του Θεού προς σωτηρία και προς ευλογία μέσα στον καιρό της κρίσης. Υπάρχει δηλαδή η χάρις και η ευλογία του Θεού μέσα και μέσα ακόμη στον καιρό της κρίσης, όταν ο άνθρωπος ανοίξει τα αυτιά του με προσοχή, ακούσει το λόγο του Θεού, αποδεχθεί την απόφαση του Θεού και περπατήσει σύμφωνα με τις οδηγίες του Θεού. Υπάρχει διέξοδος ευλογίας και χάρις. Εσείς δεχθείτε αυτό το ζυγό και δεν θα καταστραφείτε. Θα παραμείνετε στη γη σας. Θα ζήσετε. Θα ευημερίσετε κιόλας. Θα χάσετε μόνο την ελευθερία σας. Την ελευθερία του να πράτετε παράβαση, αμαρτία και ανομία. Και αυτό, αδερφοί αγαπητοί, είναι πάντοτε το θέλημα του Θεού. Ο Θεός μας καθιστά απόλυτα ελεύθερους στη ζωή μας, γιατί είναι γραμμένο όποιον ο Υιός ελευθερώσει πραγματικά είναι ελεύθερος, αλλά ζητάει από μας και μερικές φορές επιβάλλει σε μας να κάνουμε κακή χρήση της ελευθερίας στην οποία μας φέρνει. Είσαι ελεύθερος να κάνεις τα πάντα στην παρουσία του Θεού και να απολαμβάνεις τα πάντα στην παρουσία του Θεού, αλλά δεν είσαι ελεύθερος να κάνεις την αμαρτία, την παράβαση και την ανομία. Θα μείνετε στη γη, θα ζήσετε στη γη σας, εάν όμως αποδεχθείτε το θέλημα του Θεού και δεν αντισταθείτε και δεν αντιταχθείτε στο θέλημα του Θεού. Μην πολεμήσετε τον Αυγουδονόσορα. Δεχθείτε το ζυγό του, γιατί είναι ζυγός τον οποίον εγώ σας έβαλα για να σας ευλογήσω. Και τώρα έρχεται το πρόβλημα. Ξέρει πάρα πολύ καλά ο Θεός ότι μέσα σε αυτούς τους λαούς υπάρχουν προφήτες, μάντις, ενυπνιαστές, ιονοσκόποι, μάγοι και λοιποί, οι οποίοι λένε ακριβώς το αντίθετο και τα αντίθετα από το Λόγο του Θεού. Και μάλιστα διαπνεύματος, όχι Αγίου. Είναι αυτό που συμβαίνει τώρα, ιδιαίτερα στις μέρες μας, με όλους και πάσης φύσεως, μάγους, μάντις, επαϊδούς, χαρτορίχτρες, ιονοσκόπους, αστρολόγους και δεν συμμαζεύεται. Εάν ανοίξετε μια εφημερίδα, θα δείτε διαφημίσεις για το μέλλον και για συμβουλές επάνω σε συναισθηματικά, πρακτικά, επαγγελματικά, οικογενειακά, πάσης φύσεως θέματα. Υπάρχει και μια φωτογραφία, μια φάτσα ενός ανθρώπου περίεργου που έχει έτσι κάτι εργαλεία και σκεύη μπροστά, να σου λέει εγώ θα σου πω το μέλλον σου. Και ακόμη περισσότερο εγώ θα σου πω και τι να κάνεις. Και είναι απίστευτο πως πείθονται οι άνθρωποι σε αυτούς τους ανθρώπους. Υπάρχουν δε μερικοί που είναι και πολύ φημισμένοι, αστρολόγοι, μάγοι, πολύ φημισμένοι. Και τρέχουν οι άνθρωποι, και μάλιστα άνθρωποι που έχουν πολλά λεφτά, γιατί παίρνουν και πολλά λεφτά αυτοί για να πουν το μέλλον. Και τρέχουν σαν τρελοί. Καθένας από τους μεγάλους, καθένας, οι περισσότεροι, από τους μεγάλους βιομήχανους, υπουργούς, οικονομικούς μέσα στη χώρα μας, έχει τον προσωπικό του αστρολόγο. Γι' αυτό είναι αλήθεια. Καθένας, δεν ξέρω όλοι, αλλά ξέρω πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δεν κάνουν τίποτα χωρίς να τον φωνάξουν, χωρίς να συμβουλευτούν, χωρίς να του δώσουν λεφτά. Και εκεί ο άνθρωπος μπερδεύεται. Και έρχεται ο Θεός και λέει μην τους ακούτε αυτούς. Γιατί αν είναι ανθρώπινη η γνώμη τους, δεν ξέρουν και θα σου οδηγήσουν λάθος. Αλλά αν είναι πνευματική η σκέψη τους και η πρότασή τους και η γνώμη τους, δεν είναι πνεύματος αγαθού. Είναι πνεύματος πονηρίας που γνωρίζει ό,τι γνωρίζει, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι θέλει το κακό σου
γιατί ο διάβολος είναι ανθρωποκτόνος απ' αρχής. Όποιος όμως λαός ακούσει το Λόγο του Θεού και υποταχθεί και αποδεχθεί το θέλημα του Θεού και υποβάλλει τον τράχυλόν του στο ζυγό του Ναβουχοδονόσορα, του βασιλιά της Βαβυλώνος, τότε αυτός ο λαός θα ζήσει και θα ευημερήσει. Δεύτερον, στράφηκε ο Ιερεμίας με την οδηγία του Θεού προς το Σωδικία, το βασιλιά του Ιούδα, και του είπε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Και τη γη Ισραήλ έχει παραδώσει ο Θεός στα χέρια του δούλου μου, του Ναβουχοδονόσορα, του δούλου του Θεού, του Ναβουχοδονόσορα. Και σε σένα το ίδιο ισχύει. Και βλέπετε, αδερφοί αγαπητοί, όταν το σχέδιο του Θεού υπάρχει, υπάρχει για όλους τους ανθρώπους. Όταν υπάρχουν καιροί κακοί, υπάρχουν για όλους τους ανθρώπους. Αλλά κάποιοι άνθρωποι μπορούν να ξεφύγουν αν δεχθούν το Λόγο του Θεού και την οδηγία του Θεού. Να ξεφύγουν όχι μόνο από το κακό, αλλά να βρουν και αγαθό και να βρίσκουν αγαθό στη ζωή τους. Γι' αυτό μόνο η Εκκλησία τον καιρό, την περίοδο των καιρών των κακών, θα υψωθεί υπεράνω πάνω των βουνών. Γιατί μόνο η Εκκλησία έχει το Λόγο του Θεού. Μην ακούς, λέει στον Σεδεκία, βασιλιά, τους προφήτες που προφητεύουν εν το ονόματι του Κυρίου, ότι θα συντριφθεί ο ζυγός του βασιλιά της Βαβυλώνος και θα ελευθερωθείτε. Μην ελπίζετε σε άλλους βασιλιάδες, Αιγυπτίους, Φαραώ, Ασσυρίους ή οποιουσδήποτε άλλους. Εγώ ο Θεός, λέει στον Ιερεμία ο Θεός, πες τους ότι εγώ έδωσα όλη την εξουσία στον Ναβουχοδονόσορα, το βασιλιά της Βαβυλώνας, στον δούλο μου, για να καταστρέψει τα πάντα. Και αν, βασιλιά Σεδεκία, αποδεχθείς το θέλημα του Θεού, το Λόγο του Θεού, γιατί είπαμε το πρώτο και σημαντικότερο είναι να αποδεχθούμε το Λόγο του Θεού σαν Λόγο Θεού καθώς είναι, για να μπορέσει να ενεργήσει ή να ενεργηθεί ο Λόγος του Θεού στη ζωή μας. Αν αμφισβητούμε, ας μην νομίζει, ας μην πιστεύει, ας μην νομίσει ότι ο διστάζων θα λάβει τι από το Θεό. Το πρώτο πράγμα είναι να αποδεχθούμε το Λόγο του Θεού ως Λόγο Θεού και να τον διακρίνουμε και να τον διαχωρίσουμε από όλους τους άλλους λόγους των ανθρώπων, έστω και θρησκευομένων, έστω και προφητικών. Γιατί το Πνεύμα το Άγιο δεν λέει ποτέ άλλα πράγματα έξω από το Λόγο του Θεού. Μην ακούς λοιπόν τους προφήτες που λένε ότι σε λίγο θα ελευθερωθείτε από το Σεδεκία. Ό,τι ισχύει στα άλλα έθνη, το ίδιο ισχύει και σε σένα. Ό,τι ισχύει σε όλους τους ανθρώπους στον κόσμο, το ίδιο ισχύει και για μας. Το ίδιο. Σεισμοί γίνονται σε αυτούς και σε εμάς. Λοιμοί, πείνες, καταποντισμοί, ό,τι συμβαίνει και σε εμάς συμβαίνει. Αλλά βρίσκει τρόπο ο Θεός, εφόσον μένουμε στο Λόγο Του, να μας ελευθερώνει, να μας παρηγορεί και να μας ευλογεί ακόμη. Μη γίνεσαι έθνος που δεν πείθεται στο Λόγο του Θεού σε δεκία. Βάλε τον τράχυλό σου κάτω από το βασιλιά της Βαβυλώνος και θα ζήσετε και θα ευημερίσετε, και μέσα σε αυτή τη δουλεία που μπορεί να γίνει εδώ και όχι στην εξορία, εγώ θα αλλάξω την καρδιά σας και θα επιστρέψετε σε μένα. Και στρέφεται και προς τους ιερείς, οι οποίοι ιερείς τότε ήταν άρχοντες, όπως και πάντοτε και παντού. Τελικά οι θρησκευόμενοι καταντάνε να έχουν εξουσία κοσμική, αλλά όχι το Θεό. Όταν η Εκκλησία αποκτήσει κοσμική εξουσία, χάνει την εξουσία του Θεού. Αυτά τα μαζί δεν ταιριάζονται. Δεν πάνε μαζί αυτά. Όταν ο άνθρωπος του Θεού πάρει κοσμική εξουσία, χάνει την εξουσία του Θεού. Δεν πάνε παρέα αυτά. Χώρια πάνε αυτά. Δεν μπορείς να δουλεύεις δύο κυρίους. Ή τον έναν θα μισήσεις τον Χριστό και τον άλλον θα αγαπήσεις τον κόσμο, ή τον έναν, στον έναν θα προσκοληθείς τον Χριστό και τον άλλον θα τον περιφρονήσεις.
Δεν γίνονται και τα δυο μαζί. Δεν γίνεται και εκκλησία και κόσμος. Και Χριστός και διάβολος. Δεν γίνονται. Αυτά είναι χώρια. Γι' αυτό ήθα πει Άγιος, ξεχωρισμένος. Ο λαός του Θεού είναι Άγιος, ξεχωρισμένος από τα πράγματα του κόσμου. Εσείς δεν είστε εκ του κόσμου τούτου, είπε ο Θεός. Δεν είστε, δεν έχετε καμία σχέση με τον κόσμο αυτό. Και προς τους ιερείς τι λέει? Μην ακούτε τι λένε οι προφήτες σας, που λένε ότι τα σκεύη του οίκου του Κυρίου που έχουν ήδη μεταφερθεί από την πρώτη επίθεση του Ναβουκοδονόσορα πριν λίγα χρόνια, που συνέλαβε τον Ιεχονία τον βασιλιά και πήρε και σκεύη από τον ναό και έχουν μεταφερθεί στη Βαβυλώνα ότι θα επιστρέψουν. Μην τους πιστεύετε. Αντιθέτως μάλιστα, και τα σκεύη τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο ναό θα μεταφερθούν στη Βαβυλώνα, εάν δεν αποδεχθείτε το θέλημα του Θεού σαν θέλημα Θεού καθώς είναι και δεν περπατήσετε στην οδηγία του Πνεύματος του Αγίου καθώς είναι οδηγία Θεού. Και οι άνθρωποι ακούσανε. Και τώρα έρχεται η στιγμή να πράξουμε. Γιατί και εμείς ακούμε πολλές φωνές. Μία φωνή του Πνεύματος του Αγίου μέσα στην Εκκλησία. Άλλη φωνή της οικογένειάς μας στο σπίτι μας. Που μπορεί να είναι, μπορεί και να μην είναι φωνή Πνεύματος Αγίου. Άλλη φωνή στη δουλειά μας. Άλλη φωνή στη γειτονιά μας. Και εν πάση περιπτώσει μία φωνή μέσα στην Εκκλησία και μία φωνή μέσα στον κόσμο. Την ακούμε, την προσέχουμε. Και θα έρθουν και πιο δύσκολες καταστάσεις. Δύσκολες καταστάσεις αμφιβολίας. Γιατί ξαφνικά εμφανίζεται ένας άλλος προφήτης, ο Ανανίας, ο οποίος προφητεύει στο όνομα του Κυρίου. Και λέγει, ο Ανανίας σε μένα, λέει ο Ιερεμίας, στον οίκο του Κυρίου, ενώπιον των ιερέων και ενώπιον παντός του λαού. Ούτω λέγει Κύριος των δυνάμεων, ο Θεός του Ισραήλ, συνέτριψα το ζυγόν του βασιλιά της Βαβυλώνας. Άλλα λέει ο Ιερεμίας, άλλα λέει ο Ανανίας. Και ακούει όλος ο λαός. Εδώ αρχίζει τώρα, αδερφοί αγαπητοί, ένα κρίσιμο και σοβαρό θέμα. Ποιον θα ακούσω? Ποιον θα ακούσω? Και είναι κρίσιμο το θέμα αυτό. Γιατί αυτό που θα δεχτείς τελικά θα σε οδηγήσει σε αποφάσεις και σε πορεία. Και αν ακούσεις το σωστό θα ευλογηθείς. Αν ακούσεις και υπακούσεις το λάθος θα ταλαιπωρηθείς. Και ξέρετε και ποιο που είναι η μεγαλύτερη δυσκολία? Όταν και η καρδιά του ανθρώπου που ακούει είναι στραμμένη προς μία κατεύθυνση. Νομίζει ότι είναι σωστό αυτό που ακούει, γιατί και αυτός πιστεύει το ίδιο. Ο Ιερεμίας λέει ότι συνέτριψα όλους τους λαούς και έδωσα την εξουσία μου, ότι λέει ο Θεός, στον Ναβουκοδονόσορα, και ο Ανανίας λέει ότι συνέτριψα το ζυγό του Ναβουκοδονόσορα. Και μάλιστα συνεχίζει, σε διάστημα συγκεκριμένα μιλάει, 2 ετών, ο Ανανίας, σε διάστημα 2 ετών θα επαναφέρω στον τόπο τούτο πάντα τα σκεύη του οίκου του Κυρίου, θα επαναφέρω τον Ιεχονία των ιών του Ιωακήμ και θα φύγει σε δεκίαση από βασιλιάς, θα επαναφέρω όλους τους εχμαλώτους και θα συντρίψω το ζυγό του βασιλέως της Βαβυλώνος. Συγκεκριμένη προφητεία. Συγκεκριμένη, απολύτως αντίθετη από την προφητεία του Ιερεμία. Δύσκολη περίοδος, δύσκολη κατάσταση. Τι θα πιστέψω? Και μιλάει με απόλυτη βεβαιότητα ο Ανανίας. Και ο Ιερεμίας παίρνει μια θέση, θα λέγαμε, πολύ συντηρητική. Δεν έχει την ίδια βεβαιότητα ή δεν δείχνει την ίδια βεβαιότητα που δείχνει ο Ανανίας. Πόσο σοβαρά πρέπει να σταθούμε, αδελφοί, στις γνώμες.
Υπάρχει ένας άνθρωπος που λέει έτσι θα γίνει, μου το είπε ο Θεός με τα πάσης βεβαιότητος. Και υπάρχει ένας άλλος άνθρωπος που λέει δεν θα γίνει έτσι. Μακάρι να γίνει έτσι. Και γιατί λέει μακάρι να γίνει έτσι? Γιατί αυτό που λέει αρέσει στο λαό. Γαργαλίζει τις ακοές. Και θα έρθουν άνθρωποι λέει που θα γαργαλίζουν τις ακοές, θα είναι αγαργαλιζόμενοι τις ακοές. Και θα διδάσκουν κατά την καρδιά των ανθρώπων. Αυτό κάνει ο Ανανίας τώρα. Και αυτό γίνεται και στις έσχατες ημέρες. Θα μιλάει κατά την καρδιά των ανθρώπων. Ποιον ανθρώπων όμως? Όχι αυτόν που περπατάνε στο θέλημα του Θεού. Και ο Ιερεμίας λέει μακάρι λέει, να γίνει αυτό. Αλλά εγώ ξέρω να σας πω κάτι που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για μένα. Όλοι οι προφήτες του Θεού μέχρι τώρα μιλάγανε για πολέμους, για μεγάλα κακά. Ο προφήτης ο οποίος θα μιλήσει για ειρήνη, θα πούμε ότι είναι από το Θεό αν δούμε την ειρήνη. Πολύ συντηρητικά και πολύ ήσυχα ο Ιερεμίας απάντησε. Δεν είπε λες ψέματα, θα φανεί. Και μ' αρέσει αδερφοί αυτό. Όταν κάποτε υπήρχε ο Κορέο, ο Δεθάν και ο Αβυρών και αντεστάθησαν στο Μωυσή, αντεστάθησαν με μεγάλη βιαιότητα και βεβαιότητα. Μόνο ο Μωυσής είναι προφήτης. Κανένας άλλος στο λαό του Θεού δεν υπάρχει. Μόνο αυτός έχει πάντοτε δίκιο. Προσέξτε το αυτό. Και ο Μωυσής ήταν ο άνθρωπος που ο Θεός μίλαγε με αυτόν στόμα με στόμα. Ο Μωυσής έχει πάντοτε δίκιο, έλεγε ο Κορέο, Δεθάν και ο Αβυρών. Και εμείς είμαστε προφήτες. Λάθος τα λέει ο Μωυσής. Και ο Μωυσής κράτησε ύφος πολύ ταπεινό. Δεν είναι συντηρητικό, είναι ταπεινό. Λέει ο Κύριος θα φανερώσει. Και μ' αρέσει αδερφοί αυτό. Να το βλέπω στους ανθρώπους και στον εαυτό μου. Να μην έχουμε βεβαιότητα για τίποτα. Ο Κύριος θα φανερώσει. Ξέρετε ότι τα μεγαλύτερα λάθη που κάνουμε, και εγώ το λέω από προσωπική εμπειρία, τα μεγαλύτερα λάθη που έχω κάνει στη ζωή μου, τα έχω κάνει όταν είμαι απολύτως βέβαιος. Απολύτως βέβαιος. Είμαι απολύτως βέβαιος και εκεί έχω κάνει τα πιο μεγάλα λάθη. Ποτέ να μην είμαστε απολύτως βέβαιοι. Πάντα να λέμε ο Κύριος θα φανερώσει. Ο Κύριος θα δείξει. Και λέει αύριο να παρουσιαστούμε λέει μπροστά στο Θεό. Ο Κύριος θα φανερώσει. Και άρεσε αυτή η θέση του Μωυσή στο Θεό. Και μαζευτήκαν όλοι αυτοί και είχε παρασύρει πλήθος λαού ο Κορέ, ο Δεθάν και ο Αβυρών. Πλήθος λαού. Μαζί με τη συγγένειά τους πήραν και τα λιβανιστήρια τους τότε που είχαν να λιβανίσουμε. Και του λέει ο Θεός του Μωυσή, επειδή αντεστάθηκε κατά αυτόν τον τρόπο, εγώ θα ανοίξω τη γη και ζώντες θα πάνε στον Άδη. Μοναδικό γεγονός. Δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Και ο Μωυσής προσπάθησε πάλι να τους διαφυλάξει. Δεν είναι έτσι που τα λέτε. Να ζητήσουμε να φανερώσει ο Θεός. Αυτοί όμως τασίασαν, είχαν μέσα τους θυμό, βεβαιότητα, περηφάνεια, ονειδισμό για το δούλο του Θεού. Όχι έτσι είναι. Και ξαφνικά ανοίγει η γη και ζώντες πήγανε στον Άδη. Όλη η οικογένεια, παρέσυρε όλη την οικογένεια, όλη τη συγγένεια. Και έπεσε και θανατικό στο λαό Ισραήλ που ακολούθησε κατά πλήθος τον Κορέ, τον Δεθάν και τον Αβυρών. Και δεν είναι το μοναδικό παράδειγμα. Ο Αβεσσαλόμ κατάφερε και παρέσυρε όλο το λαό Ισραήλ. Λίγοι έμειναν με τον Δαβίδ. Γιατί είχε την ικανότητα. Αλλά εκείνο που έχει σημασία αδερφοί αγαπητοί δεν είναι να ακολουθούμε ανθρώπους. Να το βάλουμε καλά στην καρδιά μας αυτό. Μα τα λέει πολύ καλά.
όσο και καλά να τα λέει, ό,τι και να κάνει, εκείνο που έχει σημασία είναι να ακολουθούμε τον Χριστό. Μην πείθεστε από ανθρώπους. Και όταν ένας άνθρωπος λέει εγώ έχω δίκιο, αυτό θα κάνετε, εκεί να φοβόμαστε όλοι μας. Όταν ακούσω όμως έναν άνθρωπο να λέει ο Θεός θα δείξει, να προσευχηθούμε, ο Θεός θα φανερώσει, δεν ξέρω, εκεί να εμπιστεύεστε. Υπάρχει πνεύμα ταπεινού, καρδιά συντετριμένου, τρέμει στο λόγο του Θεού αυτός ο άνθρωπος, θα βρίσκει χάρη. Σκεφτείτε μια εκκλησία που κανένας να μην φωνάζει ότι αυτό, αυτό είναι το σωστό. Αλλά είναι να λέμε ο Κύριος θα φανερώσει το σωστό. Το αποτέλεσμα του Αβεσσαλόμ το ξέρουμε. Τέλειωσε. Τέλειωσε. Τελειωμένος είναι ο άνθρωπος που αντιστέκεται στη φωνή του Θεού και στους δούλους του Θεού. Που δείχνουν όμως ταυτόχρονα πνεύμα ταπεινού και καρδιά συντετριμένου ενώπιον του Θεού. Γιατί αν δύο δούλοι του Θεού υπαρηφανευτούν και τσακωθούν, και οι δυο θα χαθούν. Άλλον καλύτερο λέει θα βρω εγώ, λέει ο Θεός. Ούτε εσύ κάνεις, ούτε εσύ κάνεις. Γιατί ο Θεός δεν έχει ανάγκη κανέναν άνθρωπο. Κανέναν μας δεν έχει ανάγκη. Ούτε σένα, ούτε σένα, ούτε σένα, ούτε εμένα, κανέναν μας δεν έχει ανάγκη. Και πέτρες λέει θα σηκώσω για να δοξάζουν. Ό,τι θέλει κάνει ο Θεός. Εμείς έχουμε ανάγκη από το Θεό και από τη χάρη του Θεού στη ζωή μας. Και όταν το είπε αυτό ο Ιερεμίας στον Ανανία, ο Ανανίας θύμωσε. Πήρε το ζυγό το ξύλινο που είχε βάλει στην πλάτη του, επειδή ο Θεός του είχε πει του Ιερεμία, το παίρνει και το συντρίβει. Και λέει ούτω λέγει Κύριος ο Θεός, έτσι θα συντρίψω το ζυγό του Ναβουγκοδονόσορα του βασιλιά της Βαβυλώνος. Και ο Ιερεμίας δεν μίλησε. Και τον πληρώνει ο Θεός με Πνεύμα Άγιο. Και επειδή λέει, επειδή ξεπέρασες όρια και αντεστάθης και έσπασες τους ζυγούς που εγώ έβαλα στην πλάτη του Ιερεμία, σου λέω ότι σε σένα θα βάλω ζυγούς σιδερένιους, όχι ξύλινους. Αλλά μάθε και κάτι άλλο. Επειδή εστασίασες κατά του Κυρίου. Αυτό αδερφοί σας παρακαλώ να το θυμόμαστε. Το στασιασμό εναντίον του Κυρίου και εναντίον του δούλου του Θεού και εναντίον του θελήματος του Θεού, ο Θεός τον αντιμετωπίζει με άμεση κρίση. Ο Θεός να μας φυλάει. Θυμηθείτε το Δαβίδ. Ποτέ δεν στασίασε στο Σαούλ, επειδή ήταν και χρησμένος του Κυρίου. Και ο Σαούλ, άθλιος, τον κυνήγαγε, ήθελε να τον σκοτώσει. Ο Θεός του δοκίμαζε το Δαβίδ. Δύο φορές έφερε το Σαούλ στα χέρια του Δαβίδ να τον σκοτώσει. Όλοι οι δικοί του λέγανε πάταξον και ελευθερώθηκες. Αλλά ο Δαβίδ έλεγε δεν θέλω να ελευθερωθώ με τα χέρια μου. Γιατί μόνο όποιον αλευθερώσει ο Κύριος είναι πραγματικά ελεύθερος. Δεν θα ελευθερώσω εγώ τον εαυτό μου γιατί δεν θα είμαι ελεύθερος. Αλλά και δεν μπορώ εγώ να ελευθερώσω σένα γιατί δεν θα είσαι ελεύθερος. Αλλά ούτε και δέχομαι να με ελευθερώσεις εσύ εμένα γιατί δεν θα είμαι ελεύθερος. Μόνο όποιον ο Θεός ελευθερώσει είναι ελεύθερος. Πάταξον το Σαούλ. Μη γέννητο λέει να αγγίξω τον κεχρισμένο του Κυρίου. Και πάντοτε υπερασπιζότανε και τα λάθη του Σαούλ. Γιατί φοβόταν το Θεό. Ήξερε το θέλημα του Θεού. Μα έκανε λάθος ο βασιλιάς. Είναι και χρησμένος. Και υπερασπιζότανε το Σαούλ. Και υπερασπιζότανε το λαό Ισραήλ. Και ποτέ δεν τα βάζε με τους ανθρώπους του Θεού. Γιατί ήξερε ότι ο Θεός είναι αυτός που θα κάνει εκδίκηση, θα κάνει κρίση. Ο Θεός έχει στα χέρια του τα πάντα. Και εφόσον ο Θεός μακροθυμεί για τον Σαούλ 40 χρόνια, ποιος είναι ο Δαβίδ να μην μακροθυμήσει λίγα χρόνια? 40 χρόνια μακροθύμιζε ο Σαούλ. Και γιατί τόσο πολύ? Γιατί αδερφοί αγαπητοί, ο Θεός είναι μακρόθυμος. Περιμένει τη μετάνοια του ανθρώπου.
Περιμένει, αγωνίζεται, αγαπάει τον άνθρωπο. Ξέρει τι σημαίνει αιώνια απώλεια. Είναι αγαθός. Αξίζει τον κόπο να τον περιμένω, μήπως και μετανοήσει, επιστρέψει και σωθεί. Εμείς οι άνθρωποι καταδικάζουμε. Ξέρετε όμως, αδελφοί αγαπητοί, ποιος είναι καλός χριστιανός? Αυτός που έχει αγάπη, γιατί η αγάπη οικοδομεί. Αυτός που έχει γνώση, η γνώση φέρνει περηφάνεια. Η αγάπη είναι αυτή που οικοδομεί. Και ο Θεός είναι αγάπη. Ξέρετε πόσες φορές έχω κάνει λάθη? Δεν αντέχω άλλο. Και έχω συμβουλεύσει και ανθρώπους. Σταμάτα, δεν βλέπεις ότι σε εκμεταλλεύονται? Και ευτυχώς που δεν με έχουν ακούσει. Και χαίρομαι και δοξάζω το Θεό, γιατί δεν θα είχε γίνει το αγαθό έργο. Και μετά από αγάπη, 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 βλέπω την τέλεια αλλαγή στους ανθρώπους. Και ντρέπομαι. Ντρέπομαι γιατί έχασα τη μακροθυμία μου. Ντρέπομαι γιατί προπορεύθηκα και δεν κάλυψα την παράβαση. Λέει, διάβασα ένα εδάφιο, δεν ξέρω που είναι, χτες το διάβαζα. Η δόξα του ανθρώπου είναι να καλύπτει παράβαση. Ακούτε, η δόξα του ανθρώπου είναι να καλύπτει παράβαση. Εμείς την αποκαλύπτουμε. Τραγικό λάθος. Το συγχωρεί ο Θεός αυτό. Το στασιασμό δεν το συγχωρεί. Δεν το συγχωρεί. Στασίασε ο Κορέο Δεθάν και Αβυρών στον Άδη Ζώντες. Στασίασε ο Αβεσσαλόμ κρεμασμένος από τη δόξα του, από τα μαλλιά του, πάνω σε ένα δέντρο. Ο στασιασμός δεν αρέσει στο Θεό. Επειδή ελάλησας στασιασμόν κατά του Κυρίου Ανανία, αυτό το χρόνο θα πεθάνεις. Και είναι φοβερό να σου πει ο Θεός, αυτό το χρόνο θα πεθάνεις. Γιατί το έχει πει, άφρον άφρον, σήμερον ζητούσει τα δαιμόνια την ψυχή σου. Και αυτά που ετοίμασες, για ποιον τα ετοίμασες? Αδελφοί αγαπητοί, ο χριστιανός είναι πρόβατο. Είσαι πρόβατο. Αν χάσεις την προβατική σου ιδιότητα, θα γίνεις ή σκύλος ή λύκος ή κατσίκι. Μη χάσουμε την προβατική μας ιδιότητα. Και τι θα πει πρόβατο? Το πρόβατο κυνηγάει τον ποιμένα του. Τα πρόβατα, τα αιμά, ακούσει τη φωνή μου, γνωρίζουν τη φωνή μου και εμένα ακολουθούν. Ξενοποιημένα δεν δέχονται. Δεν ακούνε ξενοποιημένα, δεν ακούνε ξένες φωνές. Δεν κερατίζουνε, δεν αγριεύουνε, δεν θυμώνουνε. Κρύβονται πίσω από τον καλό του τον ποιμένα. Ο Θεός να μας φυλάει. Και λέει η Γραφή, και απέθανε ο Ανανίας ο προφήτης εν εκείνο το έτη, τον 7ο μήνα. Δηλαδή του δώσε καιρό και περίμενε ο Θεός 6 μήνες. Στις αρχές του χρόνου έγινε, στον 1ο μήνα του χρόνου έγινε, στον 7ο μήνα πέθανε. Παρόλα αυτά ο Θεός του δώσε περιθώριο 6 μηνών. Αλλά αυτός επέμενε στο στασιασμό του. Ο Θεός να μας φυλάει. Αδελφοί αγαπητοί, μην ξεχάσουμε 2-3 μηνύματα που μας έδωσε σήμερα ο Θεός. Ο Κύριος θα φανερώσει. 1ο μήνυμα. Ακούς πολλά. Θεέ μου, εσύ τι λες? Αλλά δεν το λες έτσι από... Το λες με επίγνωση. Δεν ξέρω ποιον να ακούσω. Δεν ξέρω τι να ακούσω. Εσύ, Κύριε, να μου φανερώσεις. 2ο μήνυμα. Μην είσαι βέβαιος για τίποτα ποτέ. Ποτέ μην είσαι βέβαιος. Άλλα βλέπουν τα μάτια σου, άλλα στην πραγματικότητα είναι. Άλλα ακούνε τα αυτιά σου, άλλα στην πραγματικότητα είναι. Άλλα θέλει η καρδιά σου, άλλα θέλει ο Θεός. Άλλα σκέφτεσαι εσύ, άλλα σκέφτεται ο Θεός. Ποτέ μην πεις, αυτό είναι, το βρήκα. Όχι. Ο Κύριος θα φανερώσει. Και αν το προχωρήσω και λίγο περισσότερο, πιο σωστά, ο Κύριος θα προβλέψει. Ο
Κύριος θα προβλέψει. Και αυτός ο άνθρωπος τι είναι, πρόβατο. Εμπιστεύεται το Θεό, ελπίζει στο Θεό. Δεν μπορεί να τον πλανήσει ο διάβολος, δεν μπορεί να τον πλανήσει ο κόσμος, δεν μπορεί να τον πλανήσει ο ψεύτης, γιατί δεν πείθεται από καμιά φωνή ανθρώπου. Από καμιά. Πάντοτε λέει, ο Κύριος θα φανερώσει. Και το δεύτερο μήνυμα βασικό, ποτέ στασιασμό, αδερφοί. Ποτέ στασιασμό μεταξύ μας. Ο άντρας στη γυναίκα. Αφού έχει βάλει εξουσία ο Θεός, τον άντρα στην οικογένεια. Μη στασιάζει η γυναίκα. Μη θέλει να κάνει τα δικά της. Μην επιμένει. Ας ζητήσει από το Θεό. Και ο Θεός μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Με στασιασμό τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Με αγριάδα τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Και το τελευταίο, μη χάσουμε ποτέ την προβατική μας ιδιότητα, αδερφοί. Τα πρόβατα, τα αιμά, ακούωσε τη φωνή μου, γνωρίζουν τη φωνή μου και εμένα ακολουθούν. Που σημαίνει, εξητούμε τη φωνή του Κυρίου. Καταλαβαίνουμε τη φωνή του Κυρίου και τον Κύριο ακολουθούμε. Γι' αυτό μέσα στην Εκκλησία δεν έχει ηγέτες ο Θεός. Δεν έχει άρχοντες ο Θεός. Διακονίες έχει. Αλλά για τον καταρτισμό των Αγίων, όχι για την οδηγία των Αγίων. Οι διακονίες, Απόστολος, Ποιμένας, Προφήτης, Διδάσκαλος, Ευαγγελιστής, δεν δίνουν εντολές. Το Λόγο του Θεού, όπως τους τον δίνει ο Θεός, κηρύττουνε. Και καθένας παίρνει τις αποφάσεις του. Και καθένας παίρνει την οδηγία τη δική του. Ο Λόγος του Θεού μας βοηθάει από τις διακονίες που δίνει ο Θεός, μας βοηθάει να μην κάνουμε λάθη. Αλλά μας πρόγνει να πάρουμε οδηγία από το Θεό. Ο Κύριος θα φανερώσει. Μέσα στην Εκκλησία υπάρχουν χαρίσματα, όμως για την οικοδομή, για την παρηγοριά, για την προτροπή. Αυτό είναι. Κάθε ένας από μας έχει έναν προσωπικό βασιλιά. Έχει έναν προσωπικό Κύριο. Το δάχτυλο αυτό παίρνει εντολές από τον εγκέφαλο. Συνεργάζεται πολύ καλά με το άλλο δάχτυλο. Γιατί? Γιατί και αυτό το δάχτυλο παίρνει εντολές από τον εγκέφαλο. Δεν κάνει ό,τι θέλει το ένα χέρι σε αντίθεση με το άλλο. Είναι συνεργαζόμενα. Και πότε είναι συνεργαζόμενα? Όταν είναι υγιή και παίρνουν εντολές από τον εγκέφαλο. Είμαστε ένα σώμα. Αλλά κάθε ένα μέλος παίρνει εντολές από τον ίδιο Κύριο. Από την κεφαλή της Εκκλησίας που είναι ο Χριστός. Δεν υπάρχει κεφαλή στην Εκκλησία άνθρωπος. Δεν υπάρχει. Και δεν δίνει στο σώμα αυτό που λέγεται, όπως με βλέπετε, Γιώργος Κοροβές, δεν δίνει κανένας άλλος εντολή. Μόνο ο εγκέφαλος. Του το χέρι δεν δίνει, όχι, του το χέρι παρακαλάει τον εγκέφαλο και ο εγκέφαλος δίνει εντολή στα λοχέρι και συνεργάζονται. Όλοι οι άνθρωποι είμαστε ίσοι, οι αδελφοί. Σεις πάντες αδελφοί είστε. Δεν είναι κάποιος μεγαλύτερος ή μικρότερος. Μπορεί κάποιος να στέκεται πιο καλά και κάποιος να μην στέκεται καλά. Και οι δυο τον ίδιο Κύριο υπηρετούν, το ίδιο Κύριο ακούνε. Και ο ίδιος Κύριος, ο Ιησούς Χριστός μας διορθώνει. Αδελφοί μου αγαπητοί, ένας είναι ο Κύριος. Αμήν, ένας είναι. Γι' αυτό αγαπήσεις, Κύριος ο Θεός σου είναι εις Κύριος. Κύριον το Θεό σου θα αγαπάς με όλη σου την καρδιά, την ψυχή, τη δύναμη και τη διάνοια. Και μετά, τον πλησίον σου, όχι πάνω από τον εαυτό σου. Και τον αδελφό σου, με μια ιδιαίτερη αγάπη, με όποια ο Χριστός μας αγάπησε. Δηλαδή, ο Χριστός δεν ήρθε για να υπηρετηθεί, αλλά για να υπηρετήσει. Δεν ήρθε να κρίνει και να καταδικάσει, αλλά να σώσει. Αμήν. Δόξα να έχει ο Κύριός μας. Και όλοι μας έχουμε έναν Κύριο. Όλοι εμείς, υπηρέτες ο ένας τον άλλον.
δούλοι ο ένας τον άλλον. Αδελφοί εν Χριστώ. Αμήν.